είδατε αυτό το ατύχημα, αυτό ήταν ατύχημα και όχι δυστύχημα με το ασθενοφόρο, που βγήκε εκτός στον Καρέα, έτσι, δεν ξέρω αν το είδατε. Όχι, δεν το είδα καθόλου. Εντάξει, και λες, ας πούμε, με τις δημόσιες συγκοινωνίες τι γίνεται με τα ελαστικά. Ας φροντίσουμε τουλάχιστον όμως εμείς, στο δικό μας αυτοκίνητο. Το νούμερο ένα στα μάξια είναι τα ελαστικά. Είναι η διαφορά από τη ζωή και το θάνατο. Αυτό το λίγο που θα σου κρατήσουν, το λίγο που τώρα ψάχνουμε και είναι η διαφορά στη ζωή και το θάνατο. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για ελαστικά. Να βάλω στην παρέα μας το Marketing Director της ΕΜΑ και της Continental, τον Γιώργο του Κουταλιέρη. Καλημέρα Γιώργο. Καλημέρα. Γιώργο, κάθε πότε πρέπει να αλλάζουμε τα ελαστικά μας? Γιατί μου λένε είναι καλοκαίρι, δεν έχουν αρχίσει φορτίες ακόμα. Τι γίνεται, κάθε πότε πρέπει να αλλάζουμε τα ελαστικά μας? Τα ελαστικά πρέπει να τα αλλάζουμε όταν έρχεται η ανάγκη και αυτό το καταλαβαίνουμε γιατί μας το ζητάει το αυτοκίνητό μας. Όταν πέφτει το πάθος πέλματος, όταν έχει περάσει ο καιρός και έχουν αρχίσει να ξεραίνονται, όταν νιώθουμε ότι το αυτοκίνητο σιγά σιγά γλιστράει. Γενικά υπάρχουν αρκετοί δείκτες που μας δείχνουν ότι πλέον έχει έρθει ο καιρός να αλλάξουν τα ελαστικά και γι' αυτό πρέπει πολύ συχνά να πηγαίνουμε στους εμπόρους ελαστικών, στα βουλκανιζατέρ, για να κάνουν ελέγχους και να βλέπουν σε τι κατάσταση είναι τα ελαστικά μας, ώστε να δούμε αν έχει έρθει η στιγμή για να τα αλλάξουμε. Πόσες κατηγορίες ελαστικών υπάρχουν και ποια είναι η ενδεδειγμένη για το αυτοκίνητό μας? Τρεις βασικές κατηγορίες ελαστικών σε επίπεδο εποχών είναι τα θερινά, τα χειμερινά και τα ελαστικά all season, τα ελαστικά 4 εποχών. Για τον καιρό της Ελλάδας είναι κυρίως τα θερινά ελαστικά. Σε κάποιες περιοχές και για κάποιες ιδιαίτερες συνθήκες, στη Φλόρινα ας πούμε, ακριβώς είναι τα χειμερινά ελαστικά, όπου έχουμε σκληρές συνθήκες χιονιού και χειμώνα. Και επίσης, σαν μέση λύση για κάποιον που κάνει και κάποιες διαδρομές με χιόνι ή πάγο, είναι και τα all season ελαστικά, τα οποία αποτελούν μια μέση λύση, καθώς δεν είναι ούτε θερινά, ούτε έχουν τις επιδόσεις των θερινών το καλοκαίρι, αλλά τις επιδόσεις των χειμερινών το χειμώνα. Εγώ δεν έχω καταλάβει, συγγνώμη λίγο πάλι, δεν έχω καταλάβει με τα χειμερινά. Όταν πάω να βάλω χειμερινά λάστιχα, την αποθήκευση την αναλαμβάνω εγώ, τα θερινά θα τα αλλάξω ή τι το μαγαζί? Στα βουλκανιζατέρ, όπου κρατάνε τα ζανταρισμένα θερινά ελαστικά και κάνουν τοποθέτηση των χειμερινών ελαστικών. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η αποθήκευση. Θα μιλήσουμε και θα πούμε. Γιατί πρέπει να αποθηκεύονται και σωστά τα ελαστικά. Ακριβώς. Μύθος ή πραγματικότητα τα φρέσκα ελαστικά και τι είναι το DOT? Είναι μεγάλος μύθος τα φρέσκα ελαστικά. Το DOT είναι ένας αλφαριθμός που είναι κάποια γράμματα και κάποια αριθμοί και το DOT και τα 4 τελευταία στοιχεία νούμερα μας δείχνουν την εβδομάδα και το έτος κατασκευής του ελαστικού. Βέβαια αυτό δεν έχει να κάνει σε καμία περίπτωση με τις επιδόσεις του, καθώς η χρόνος ζωής του ελαστικού ξεκινάει από τη στιγμή που αυτά τοποθετούνται πάνω στο αυτοκίνητό μας. Μάλιστα, άρα λοιπόν ίσως κάποιο ελαστικό που είναι παλιότερο να μην έχει την τελευταία γκόμα. Έτσι να το πούμε αυτό. Δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι καλό και δεν θα κρατάει στον δρόμο. Τα ελαστικά τα οποία είναι καινούργια, δεν έχουν τοποθετηθεί πάνω στο αυτοκίνητο, είτε είναι 2 ή 3 ετών, εφόσον μιλάμε μπορεί να είναι και το ίδιο πέρμα. Έτσι, ακριβώς το ίδιο πέρμα. Είναι σαν να και βγει την προηγούμενη εβδομάδα από το προστάσιο, δεν υπάρχει κανένα. Γιατί όμως βλέπουμε διαφορές, τιμολογιακές διαφορές και λέει ο άλλος ότι εγώ το πληρώνω πιο ακριβά, θα το δίνω πιο ακριβά γιατί είναι πιο φρέσκο? Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση. Η μόνη περίπτωση είναι μόνο κάποιος να έχει στοκάρει, να έχει κάποιο απόθεμα και να θέλει να το διώξει, οπότε μπορεί να κάνει κάποιες καλύτερες τιμές, ή ένας άλλος λόγος είναι να έρχεται κάποιο καινούριο πέρμα, οπότε τα ελαστικά αυτά που έχει και είναι με παλιό DOT να είναι με το προηγούμενο πέρμα, οπότε για να αρχίσει πλέον να εμπορεύεται το καινούριο θέλει να διώξει το παλαιότερο. Αλλά δεν έχει να κάνει με το DOT ως DOT, εφόσον μιλάμε ακριβώς για το ίδιο ελαστικό. Τι είναι η ετικέτα των ελαστικών, τι βλέπουμε δηλαδή στην ετικέτα των ελαστικών, και υπάρχουν διαφορές, δηλαδή τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι διαφορετικά, τα ελαστικά. Η ετικέτα των ελαστικών έχει 3 βασικά στοιχεία που μας δείχνει. Το ένα είναι η αντίσταση κύλησης, που σημαίνει ότι πόση κατανάλωση καυσίμου έχει το ελαστικό, όσο μεγαλύτερη είναι η αντίσταση κύλησης, τόσο είναι και μεγαλύτερη η κατανάλωση σε αυτό σημαίνει ότι είναι καλύτερο αυτό το ελαστικό γιατί το κρατάει καλύτερα τα μάξι και απλά το έχεις λίγο παραπάνω? Αυτό είναι αποκλειστικά και μόνο για την κατανάλωση καυσίμου. Το φρενάρισμα στο βρεγμένο είναι ένας άλλος δείκτης,
Και επίσης ο τρίτος δείκτης είναι ο θόρυβος. Και επίσης να πούμε ότι είναι αντικρουόμενη στόχη, δηλαδή ένα ελαστικό το οποίο έχει χαμηλή αντίσταση κύλησης και μας κάνει μεγαλύτερη εξοικονόμηση καυσίμου, δεν είναι τόσο καλό στο φρενάρισμα στο βρεγμένο, γιατί δεν μπορεί να είναι τόσο μαλακό. Γιατί όσο πιο μαλακό είναι το ελαστικό, τόσο μεγαλύτερες παραμορφώσεις έχει, τόσο κατανάλωση ενέργειας παραπάνω και συνεπώς τόσο μεγαλύτερη κατανάλωση καυσίμου. Για πες μας για τα ηλεκτρικά τώρα. Είναι διαφορετικά τα ηλεκτρικά. Τα ηλεκτρικά τώρα έχουν ανάγκες, για παράδειγμα, σε χαμηλή κατανάλωση. Και αυτό γιατί πρέπει να αυξήσουν τη συνολική αυτονομία του αυτοκινήτου. Επίσης, η χαμηλή κατανάλωση βοηθάει στο να έχουν χαμηλότερες εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα. Και μιλάμε για τα ελαστικά τα οποία είναι βαρύτερα, είναι μεγαλύτερα, πρέπει να ανταποκρίνονται στις υψηλότερες ντροπές, στις υψηλότερες υποδυνάμεις και στο μεγαλύτερο βάρος. Μόλις και εγώ κάτι, ένα λεπτό, μου επιτρέπεις λίγο να ρωτήσω πάρει. Μπορούμε να εμπιστευτούμε τους ανθρώπους στα βουλκανοστέρια όταν μας προτείνουν μεταχειρισμένα ανταλλακτικά? Μεταχειρισμένα ανταλλακτικά δεν βάζουμε ποτέ στο αυτοκίνητό μας, τουλάχιστον αυτή είναι η πρόταση η δική μας, καθώς δεν έχουμε καμία εικόνα για το σε τι κατάσταση βρίσκεται το ελαστικό. Υπάρχουν οικονομικές λύσεις σε όλες τις μεγάλες εταιρείες ελαστικών, όπως η Κονονίνη, τα λέει και τις δεύτερες μάρκες, όπως είναι τα Μπαρούν, τα Πάικη. Πάμε σε καινούργιο ελαστικό πάντα, αποφεύγουμε τα μεταχειρισμένα, γιατί σε μεγάλες μελέτες, σε τεράστιο αριθμό ελαστικών που έχουν γίνει σε ευρωπαϊκές χώρες και στη Γερμανία, έχουν δείξει ότι πάνω από το 90% των ελαστικών των μεταχειρισμένων είναι ακατάλληλα για το αυτοκίνητό μας. Πώς μπορούμε να συντηρήσουμε, υπάρχει τρόπος που μπορούμε να συντηρούμε ή να έχουν καλή λειτουργία τα ελαστικά μας? Όχι καλή λειτουργία, να είναι εντάξει. Το βασικό και αυτό που πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε είναι να ελέγχουμε τακτικά την πίεση των ελαστικών μας. Και αυτό είναι ο βασικός παράγοντας ο οποίος προκαλεί φθορές και στο ελαστικό και ζημιές. Πρέπει κάθε 2 εβδομάδες να ελέγχουμε την πίεση των ελαστικών. Και επίσης να πηγαίνουμε στα βουλκανιζατέρ για να κάνουμε συχνά ελέγχους. Μπορούμε να κάνουμε και πίσω στα μέσα περίπου του χρόνου ζωής τους. Και επίσης η επιδόση των ελαστικών και το πόσο θα στήρονται έχει να κάνει και με το στήλο οδήγησης. Έτσι, όσο πιο γρήγορα οδηγάμε, όσο με πιο μεγαλύτερη ταχύτητα μπαίνουμε στις στροφές. Και αυτό που δείχνει, συγγνώμη λίγο που παρακαλώ, και αυτό που δείχνει εκεί στη σήμανση όταν είναι φορτωμένο άλλη πίεση, δεν πρέπει να το κάνουμε. Πάμε για ταξίδι, φορτώνουμε, πρέπει να πάμε να δώσουμε παραπάνω. Να βάλουμε μεγαλύτερη πίεση. Πρέπει να βάλουμε, δηλαδή, πρέπει να το κάνουμε. Γιατί δεν βλέπω να το κάνει κανείς, ούτε εγώ το κάνω, να σου πω την αλήθεια. Το σωστό είναι να γίνεται και όλες αυτές τα μικρά tips που μπορούμε και να κάνουμε θα βελτιώσουν και τις επιδόσεις του ελαστικού αλλά και θα αυξήσουν και το χρόνο ζωής. Και κάτι που το έχω αντιμετωπίσει και εγώ, δηλαδή μου σκάει ένα λάστιχο, είναι άχρηστο. Πρέπει να το αλλάξω ζευγάρι με το διπλανό του ή αν το βρω? Πρέπει στον ίδιο άξονα να έχουμε ακριβώς το ίδιο ελαστικό. Θυσιάζω και ένα δεύτερο δηλαδή σε αυτήν την περίπτωση. Μάλιστα, οκ. Παρίνιο. Αυτά παιδιά. Πολύ ωραίος, καλοδιστικός, γρήγορος. Πρέπει οπωσδήποτε να κοιτάμε τα ελαστικά μας. Είναι η ασφάλειά μας. Αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να περάσουμε στον κόσμο και να προτιμούμε καινούργια. Δηλαδή, ας κάνουμε το που λέει και να αλλάξουμε τα ελαστικά. Να βάλουμε καμιά δόση παραπάνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ.